στο πέμπτο κεφάλαιο. Και στο 16 ράφι. Ας το διαβάσουμε από το 13. Επιστολή Ιακώβου, πέμπτο κεφάλαιο και από το 13 ράφι. Εδώ ο Λόγος του Θεού αναφέρει σε εμάς. Υποφέρει κανείς μεταξύ σας? Ερώτηση είναι. Ας προσέχετε. Ευρίσκεται κανείς σε ευθυμία? Ας ψάλει. Ασθενεί κανείς μεταξύ σας? Ας προσκαλέσει τους πρεσβυτέρους της Εκκλησίας και ας προσευχηθούν επάνω του, αφού τον αλείψουν λάδι στο όνομα του Κυρίου. Και η προσευχή που έγινε με πίστη θα θεραπεύσει τον ασθενή. Ο Κύριος θα τον σηκώσει και αν έχει διαπράξει αμαρτίες θα του συγχωρηθούν. Να εξομολογήσετε τις αμαρτίες σας ο ένας τον άλλον, για να προσεύχεστε ο ένας για τον άλλον, για να θεραπευτείτε. Η προσευχή του δικαίου έχει μεγάλη δύναμη στα αποτελέσματά της. Και το κάτω από το 17 μας μιλάει για τον Ηλία. Ο Ηλίας ήταν άνθρωπος αδυναμίας όπως και εμείς. Αλλά όταν προσευχήθηκε για να βρέξει, να μην βρέξει, δεν έβρεξε στη γη 3 χρόνια και 6 μήνες. Και πάλι προσευχήθηκε και ο ουρανός έστειλε βροχή και η γη βλάστησε τον καρπό της. Αμήν. Ο Θεός μας μιλάει πολύ συγκεκριμένα τι να κάνουμε όταν έχουμε πρόβλημα. Υποφέρεις? Λέει, αν κάποιος υποφέρει μεταξύ σας, ας προσεύχεται. Μόνος του ας προσεύχεται. Για να απαλλαγεί από οτιδήποτε υποφέρει. Ευρίσκεται σε ευθυμία, ας ψάλει. Ασθενεί κανείς μεταξύ σας, ας προσκαλέσει τους πρεσβυτέρους της Εκκλησίας και ας προσευχηθούν επάνω του και αφού τον αλείψουν με λάδι, στο όνομα του Κυρίου, η προσευχή που έγινε με πίστη θα θεραπεύσει τον ασθενή. Αμήν. Μας λέει τι πρέπει να κάνουμε σε κάθε περίπτωση. Ο Θεός θέλει εμείς να είμαστε υγιείς ανά πάσα στιγμή. Το θέλημα του Θεού είναι εσύ, σαν παιδί του Θεού, να είσαι υγιής. Η θεραπεία έχει προμηθευτεί. Διαμέσου ποιου? Διαμέσου του Ιησού Χριστού. Είναι διαθέσιμη. Συνέχεια ο Λόγος του Θεού μας μιλάει. Αυτός πήρε τις ασθενείες μας και τις νόσους μας σεβάστηκε. Για τον πληγόν αυτού θεραπευτήκαμε. Δεν λέει να θεραπευτούμε. Θεραπευτήκαμε. Αυτό που ο Θεός θέλει από εμάς να δούμε τι λέει ο Θεός, να πιστέψουμε αυτό που λέει ο Θεός, να μιλάμε σύμφωνα με αυτό που λέει ο Θεός, για να δούμε τη θεραπεία μας να έρχεται στη ζωή μας, να υλοποιείται στη ζωή μας. Η θεραπεία έχει προμηθευτεί διαμέσου του Ιησού Χριστού. Η θεραπεία είναι μέσα στη Διαθήκη του Θεού. Είναι μέσα στο Λόγο του Θεού. Είναι μέσα στις υποσχέσεις αυτού. Αμήν. Μας μιλάει συνέχεια. Ο Λόγος του Θεού μας μιλάει συνέχεια. Θέλει, όχι μόνο εσύ, αλλά όλοι οι άνθρωποι είναι θεραπευμένοι. Αμήν. Θα πρέπει να πούμε στους αρρώστους εκεί έξω, τους ανθρώπους που υποφέρουν, και μου έκανα μια σκέψη. Άκουσα από μια τραγουδίστρια που πέθανε από καρκίνο. Οι πιο πολλοί πάνε από καρκίνο. Και ήρθε η σκέψη του μυαλό μου να πούμε σε αυτούς τους ανθρώπους, δεν είναι ανάγκη να πεθάνεις από καρκίνο. Υπάρχει τρόπος να ελευθερωθείς, να θεραπευτείς. Δεν ξέρω πώς θα το κάνουμε γνωστό σε όλους. Ότι υπάρχει τρόπος να ελευθερωθούν. Ότι δεν είναι ανάγκη να πεθάνουν από καρκίνο ή οποιαδήποτε
και άλλη ασθένεια. Αρκεί να δεχτούμε. Να ακούσουμε τι έχουμε να πούμε, να προσευχηθούμε και να γίνει καλά. Αμήν. Γιατί ο Ιησούς Χριστός δεν πέθανε μόνο για μένα και για σένα, αλλά πέθανε για όλους τους ανθρώπους. Έδωσε τη ζωή του, έδωσε το αίμα του. Αυτός υπέφερε εκεί στο σταυρό για να απαλλαγούμε από την αμαρτία, από το θάνατο, από τις αρρώστιες, από κάθε τι κακό. Τώρα η ερώτηση που μένει να κάνουμε είναι, εσύ είσαι μέτοχος της Διαθήκης? Εσύ είσαι μέτοχος της Διαθήκης? Ο Θεός μας λέει ότι αν πιστεύουμε στον Χριστό, θα κληρονόμοι Θεού και συγκληρονόμοι του Ιησού Χριστού. Μας το λέει αυτό στους Ρωμαίους, στο 8ο κεφάλαιο. Κληρονόμοι Θεού, συγκληρονόμοι του Ιησού Χριστού. Επομένως, εσύ αν πιστεύεις στον Ιησού Χριστό, τον αποκαλείς Κύριος σου και Σωτήρας σου, είσαι μέτοχος της Διαθήκης. Αλλά σαν μέτοχος, για να λάβεις τα της Διαθήκης, χρειάζεται να έχεις τι? Είσαι μέτοχος της Διαθήκης. Για να λάβεις οτιδήποτε η Διαθήκη που είναι ο Λόγος του Θεού σου υπόσχεται, πρέπει να έχεις τι? Πρέπει να έχεις πίστη. Πρέπει να έχεις πίστη. Η πίστη βρίσκεται μέσα στην υπόσχεση του Θεού. Η πίστη βρίσκεται μέσα στην υπόσχεση του Θεού. Εκεί που λέει ο Ιησούς πήρε τις ασθενείες και ο κοσμός σου βάσταξε, μέσα εκεί υπάρχει πίστη. Αμήν. Και αυτή η πίστη έρχεται σε σένα πώς? Βρίσκεται μέσα στην υπόσχεση του Θεού. Αλλά πώς θα έρθει σε σένα η πίστη αυτή? Η πίστη έρχεται, όπως είπαμε, στους Ρωμαίους 10-17, λέει πίστης έρχεται εξ ακοής και ακοής του ρήματος του Θεού. Του Λόγου του Θεού, του ρήματος του Θεού. Εκεί γράφει συγκεκριμένα στο αρχαίο κείμενο για το ρήμα του Θεού. Επομένως, πίστη θα έρθει σε σένα ακούγοντας το ρήμα του Θεού. Ακούς πρώτα το Λόγο, αλλά συνεχίζεις να ακούς το Λόγο και για μια στιγμή αυτός ο λόγος θα γίνει αποκάλυψη σε εσένα, είναι υπεποίθηση σε εσένα, βεβαίωση. Και τότε θα ξέρεις ότι είμαι θεραπευμένος. Και το σώμα σου ακόμα δείχνει άρρωστο. Αλλά εσύ θα ξέρεις ότι είσαι θεραπευμένος. Θα μιλάς από εκείνη τη στιγμή σύμφωνα με τον Λόγο, όπως είπε ο Χριστός, θα μιλήσεις με πίστη και θα έχεις ό,τι λες. Και θα αλλάξεις αυτή την κατάσταση. Όπως ο κ. Καthy. Το είδε αυτό, ήταν παράγγελος στο κρεβάτι. Δεν μπορούσε να θυμηθεί. Το αίμα του ήταν ο γιατρός, το είδε λέει το αίμα του και λέει τι αίμα είναι αυτό. Ο ίδιος είναι το αίμα του, καθώς το έπαιρνε ο γιατρός. Και του λέει ο γιατρός, δεν υπάρχει ελπίδα η περίπτωσή σου να θεραπευτεί. Ποτέ. Έτσι θα πεθάνεις. Το είπαμε στα ίσια. Αλλά αυτός άρχισε να διαβάζει τη βίβλο της γιαγιάς του, σώθηκε καταρχήν και μετά σιγά σιγά έκανε να εγγυρίσει ένα φίλο μια μέρα. Δεν μπορούσε να γυρίσει ένα φίλο. Και άρχισε να μελετάει. Είχε χρόνο πολύ και στο κρεβάτι να μελετάει. Τελικά διαπίστωσε, λέει, κύριε, τα πιστεύω αυτά που λέω. Δεν τα πιστεύω αυτά. Αλλά εξακολουθούσε να είναι άρρωστος. Λέει ο Λόγος του Θεού ότι είσαι θεραπευμένος. Και του έδειξε και αυτό που διαβάσαμε τώρα στον Ιάκωβο, ότι είχε πρόβλημα, δεν είχε ποιον να καλέσει, γιατί είπε εδώ άμα θέλει κάποιος, έχει πρόβλημα ασθένειας, να φωνάξει τους πρεσβυτέρους της Εκκλησίας. Και λέει, κύριε, ποιον να φωνάξω, δεν ξέρω κανένα πρεσβύτερο, και αυτούς που ξέρω, λέει, δεν ξέρω αν έχουν πίστη
για να γίνω καλά. Τι να κάνω. Και ο Θεός του έδειξε, δεν χρειάζεται να φωνάξεις κανένα, εάν η προσευχή που θα κάνεις, θα την κάνεις με πίστη, θα γίνεις καλά. Θα εξακολουθούσε όμως να είναι άρρωστος. Ξέρετε γιατί? Γιατί δεν έβαζε σε πράξη την πίστη. Δεν έβαζε σε πράξη. Πίστη σημαίνει χωρίς έργα, είναι νεκρά. Δηλαδή σαν να μην έχεις πίστη. Και τι να κάνω, Κύριε. Τελικά ο Κύριος το αποκάλυψε ότι πρέπει να σηκωθείς από το κρεβάτι. Μα Κύριε, δεν μπορώ να κουνηθώ από το κρεβάτι. Από εδώ και κάτω δεν είχε αίσθηση στα πόδια του. Δεν μπορούσε να γίνει. Τελικά αποφάσισε με ό,τι δύναμη έχει να κατέβει από το κρεβάτι. Έστω και είναι παράγγελος. Έκανε προσπάθειες, άρχισε να έβγαλε το πόδι του τραβώντας το έξω και το έλεγε ο διάβολος, τώρα θα πέσεις και δεν είναι κανείς γύρος να σε βοηθήσει και θα σε βρει να πεθανέως στο πάτωμα. Τελικά το τραβάει το ένα πόδι σιγά σιγά, το βγάζει, μετά τραβάει το άλλο πόδι σιγά σιγά και σπρώχνοντας το ακουμπάει στο πάτωμα. Μόλις ακούμπησε στο πάτωμα, η δύναμη του Θεού έπεσε πάνω του και τον ελευθέρωσε. Τελείως. Αλλά έπρεπε να κάνει ό,τι μπορούσε να κάνει, κάποια προσπάθεια για να αποδείξει ότι τα πιστεύω αυτό. Ότι πιστεύω, είπε ο Λόγος του Θεού, ότι αν αυτό που ζητάς το πιστεύεις, θα γίνει σε σένα ό,τι πιστεύεις. Και είπε στον Κύριο, λέει, Κύριε μου πεις εσύ, ότι δεν τα πιστεύω αυτά, λες ψέματα. Λέει, άμα με ρωτήσεις αν τα πιστεύω. Ναι, αλλά στοχούσε να ενεργήσει. Και μόλις το έκανε, η δύναμη του Θεού έπεσε πάνω. Ένιωσε σε όλο το σώμα εκατομμύρια βελόνες να χτυπάνε τα πόδια του και από εκεί την επόμενη μέρα ήταν στο breakfast μαζί με τους άλλους. Περπατώντας. Μέχρι τότε δεν μπορούσε να κάνει τίποτα. Η μάνα του και η γιαγιά του τον έκαναν μπάνιο και τον ξανάβαζαν στο άθρο. Δεν μπορούσε να κουνηθεί, δεν έβλεπε καλά. Το αίμα του, λέμε, είχε πάθει αλλίωση. Μιλάμε για περίπτωση που δεν υπάρχει περίπτωση ποτέ αυτός ο άνθρωπος να γίνει καλά. Γιατί πίστεψε στο Θεό, στο Λόγο του Θεού. Έγινε αποκάλυψη αυτό που ο Θεός του είπε. Και τελικά έπραξε, έβαλε σε ενέργεια αυτά που είδε, που άκουσε και τελικά η δύναμη του Θεού τον ελευθέρωσε. Αμήν. Με το Θεό δεν υπάρχει καμία περίπτωση, δεν υπάρχει καμία αμφιβολία ότι ο άνθρωπος μπορεί να γίνει τελείως καλά. Μπορεί να θεραπευτεί. Από οτιδήποτε και αν καταπιέζεται. Το μόνο που χρειάζεται είναι τι? Να πιστέψει στο Λόγο. Η πίστη βρίσκεται, είπαμε, μέσα στο Λόγο του Θεού. Η πίστη δουλεύει μαζί με την αγάπη του Θεού. Η αγάπη, τι κάνει η αγάπη? Τι είναι η αγάπη? Η αγάπη είναι ο Θεός. Όπως σε οδηγεί ο Θεός, έτσι ενεργείς. Σου μιλάει ο Θεός. Σου αποκαλύπτει ο Θεός. Και κάνεις με την πίστη σου αυτό που ο Θεός σου λέει. Αυτό λέει πίστης ενεργείται για της αγάπης. Και αυτό το βρίσκουμε στους Γαλάτες, στο 5ο κεφάλαιο και στο 6ο εδάφιο. Τώρα, παρόλο ότι πολλοί από εμάς, ή όλοι από εμάς έχουμε το δικαίωμα να είμαστε υγιείς, πολλοί μη ακολουθώντας τις οδηγίες του Θεού, τον τρόπο διαβίωσης αυτού, αποτυχάνουν να λάβουν θεραπεία. Κάποιος είπε, όλες οι αρρώστιες θεραπεύονται, αλλά όλοι οι άνθρωποι δεν θεραπεύονται. Όλες οι αρρώστιες θεραπεύονται. Αλλά εξαρτάται από τον άνθρωπο να δεχτεί αυτό που λέει ο Θεός, να κάνει αυτό που λέει ο Θεός και να απαλλαγεί από οτιδήποτε καταπιέζεται. Δεν είναι το θέλημα του Θεού, εσύ τουλάχιστον που είσαι παιδί του Θεού, να καταπιέζεσαι. Αυτοί που δεν ξέρουν, δεν είναι παιδιά του Θεού, βρίσκονται μέσα στα χέρια του Σατανά και τους κάνει ό,τι θέλει.
Γι' αυτό εμείς θα πρέπει να μαρτυρήσουμε σε αυτούς ότι υπάρχει τρόπος ελευθερίας και θεραπείας. Όσοι το ακούσουν, το δεχτούν, θα μπορέσουμε να προσευχηθούμε και να απαλλαγούν. Παραδείγματος χάρη για το καρκίνο, έχουμε το χρήσμα του Κύριου. Έχουμε το χρήσμα. Μιλάμε στον καρκίνο και θα φύγει. Και οι ασθένειες που έχουν πνεύμα ασθένειες πάνω στον άνθρωπο, θα μιλήσουμε και θα φύγει. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην φύγει. Και θα επιθέσουμε το χρήσμα του Κυρίου επάνω και θα γίνει καλά. Εκεί που χρειάζεται να τους οδηγήσουμε, να τους καθοδηγήσουμε σωστά, είναι τι κάνουμε μετά από εκεί, όπως το είπαμε. Στο πρώτο μάθημα. Είμαστε περασμένη εβδομάδα. Θα πρέπει να τους καθοδηγήσουμε σωστά, να αυξηθούν πνευματικά, να μάθουν και να μην επιτρέψουν σε τα πνεύματα να επιστρέψουν πίσω σε αυτούς. Αμήν. Γιατί πολλοί άνθρωποι δεν θα αναπράγονται? Γιατί δεν συμμορφώνονται με τους κανονισμούς του Θεού. Και έτσι αποτυχάνουν να θεραπευτούν. Πρέπει να συμμορφωθούμε με τους κανονισμούς του Θεού. Και ο Θεός μας διδάσκει. Μας αποκαλύπτει. Εκεί που διαβάσαμε τώρα στον Ιάκωβο, μας λέει τι πρέπει να κάνουμε. Αμήν. Ήταν ένας σε μια εκκλησία που είχε πολλά λεφτά, είπε κάτι ο Ποιμένες την ημέρα και παραξήγησε. Τα μάλιστα και πήρε και κάτι άλλο μαζί του και πήγε σπίτι. Αλλά μετά από λίγο άρρωσε. Του λέει η γυναίκα του, φώναξε τον Ποιμένο, του είπε μετά, αφού δεν είχε Ποιμένο, αφού τον εγκατέλειψε. Έφυγε μακριά από την εκκλησία. Δεν ήθελε να πάρει τηλέφωνο. Τελικά η περίπτωση επιδεινώθηκε, πήγαινε για θάνατο. Μια μέρα εκεί που το σκεφτόταν, αποφάσισε να ταπεινωθεί και να πάρει τηλέφωνο τον Ποιμένο και τους πρεσβυτέρους της Εκκλησίας να προσευχηθούν γι' αυτό. Και είναι για αμαρτίες να κάνετε, ο Θεός θα σας συγχωρέσει. Παίρνει τηλέφωνο, πάνε στο σπίτι του, προσεύχονται γι' αυτόν, αυτός ζήτησε συγγνώμη για ό,τι είπε, ό,τι έκανε, επανήλθε τελικά πνευματικά στην Εκκλησία, αυτοί προσευχηθήκαν για αυτόν και σηκώθηκε από το κρεβάτι του θανάτου. Θα πέθανε. Θα πέθανε. Ήταν κάτι απλό. Για το Θεό ήταν πολύ απλό. Και για αυτούς που προσευχηθήκαν για αυτόν. Αλλά έπρεπε αυτός να συμμορφωθεί με το θέλημα του Θεού. Δεν μπορούσε ο Θεός να τον ελευθερώσει, να τον θεραπεύσει. Κάθε στιγμή αυτός είχε αυτή την κακία, την αποστασία στη ζωή του. Αμήν. Ο Θεός έχει προμηθέσει στο Λόγο Του διάφορους τρόπους και μεθόδους για να μας βοηθήσει, να βοηθήσει τους χριστιανούς να τους συναντήσει μάλλον σε πιο πνευματικό επίπεδο βρίσκονται και να τους ελευθερώσει. Για να μπορέσει ο Θεός να ενεργήσει και να ελευθερώσει κάποιον με την θεραπευτική αυτή δύναμη και με την υπόσχεση του Θεού θα πρέπει να κάνει τρία βασικά πράγματα. Πρέπει να κάνει τρία βασικά πράγματα. Δεν μπορείς να ζεις, να σκέφτεσαι, να ενεργείς όπως εσύ νομίζεις. Πρέπει να συμμορφωθείς με τις οδηγίες του Θεού. Το πρώτο που θα πρέπει να κάνεις είναι να εμπιστευτείς τελείως το Θεό και τον Λόγο. Που σημαίνει μετανιώνεις για ό,τι έκανες, ήσουν και επιστρέφεις και συμμορφώνεσαι με το θέλημα του Θεού. Θυμάστε το μήνυμα που δώσαμε, αν μείνετε μαζί μου και οι λόγοι μου μείνουν μέσα σας, θα ζητήσετε ό,τι θέλετε και θα γίνει σας. Ψέματα λέει εδώ. Αν μείνετε μαζί μου και αν οι λόγοι μου μείνουν μέσα σας, τότε θα ζητήσετε ό,τι θέλετε και θα γίνει σε εσάς. Αμήν. Θα πρέπει λοιπόν ο άνθρωπος, το πρώτο που θα πρέπει να κάνει,
είναι να εμπιστευτεί τελείως το Θεό. Να εμπιστευτεί τελείως το Λόγο του Θεού. Να σκέπτεται, να μιλάει, να ενεργεί όπως ο Θεός του λέει. Να κάνει αυτά που δεν είναι ότι είναι. Να κάνεις αυτά που δεν είναι ότι είναι. Δεν θα λες είμαι άρρωστος. Δεν θα λες πονάω, αν πονάς θα το επιτιμήσεις. Εκείνη τη στιγμή, τον πόνο να φύγει. Και μια εδώ εκεί, έχει κάποιος πρόβλημα με το γόνατο. Δεν είναι κανείς εδώ που έχει πρόβλημα αυτές τις μέρες με το γόνατο. Αυτό το πρόβλημα έφυγε. Δεν έχεις το πρόβλημα. Τώρα θα ψαχτείς να δεις ποτέ έφυγε. Ήταν κάτι άλλο. Αυτό το ένιωσα τώρα. Έχει κάποιος πρόβλημα με τις οσφίες. Με το ισχύο. Πού το ένιωσα, αριστερά. Στο αριστερό μέρος εδώ, στο ισχύο. Δεν έχεις πλέον πρόβλημα. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Αυτό το πρόβλημα δεν υπάρχει. Μου έδειξε ο Κύριος ότι δεν υπάρχει, δεν έχεις το πρόβλημα. Επομένως θα συμφωνήσεις μαζί μου, να πιστεύει τώρα. Αυτό έγινε αμέσως, γίνεται αμέσως. Είναι τα χαρίσματα του Πνεύματος του Αγίου. Και ένα άλλο πολύ σοβαρό, που μου έδειξε ο Κύριος χθες το βράδυ, είχα επίθεση και πιστεύω δεν είναι δική μου επίθεση, αλλά κάποιος από εσάς, ίσως αν ένας, δύο, πιο πολύ, επίθεση εδώ, στο δεξί μέρος του εγκεφάλου, εδώ προς τα πίσω, οι μικρανίες. Πρώτη φορά ένιωσα τόσο πόνο. Τέτοιο πόνο, τόσο δυναμικό πόνο εδώ. Αλλά αμέσως αναγνώρισα ότι αυτό δεν είναι πρόκειται κάτι που εγώ, αλλά κάποιος από εσάς που έχει και το επιτίμησα και έφυγε. Επομένως εσύ δεν έχεις πρόβλημα. Δεν το έχεις αυτό το πρόβλημα. Ο Κύριος έτσι δουλεύει. Ο Κύριος όταν δουλεύει με τα χαρίσματα, άμα θέλει να βοηθήσει εσένα, επειδή κάνεις ό,τι κάνεις με τον Λόγο του Θεού, να αλλάξεις τη θεραπεία σου, να ελευθερωθείς με τον έναν τρόπο, με τον άλλο τρόπο, αλλά υπάρχουν περιπτώσεις που ενεργεί με τα χαρίσματα για να απαλλαγείς. Να μην καταπιέζεσαι. Και τώρα το λαμβάνεις. Λες Κύριε, εγώ είμαι αυτός και σε ευχαριστώ, είμαι ελεύθερη. Από εκείνη τη στιγμή είσαι ελεύθερος, είσαι ελεύθερη. Αλλά αυτό με τη μικρανία ήταν κάτι δυναμικό, κάτι βαθύ, κάτι σαν να σε διαπέρναγε. Ήρθε από εξωτερικά και πήγαινε προς τα μέσα με τόση δύναμη. Λέω, τι είναι αυτό, δεν το έχω ξανανιώσει αυτό. Αλλά δεν με φόβησε. Να θυμάστε, ο διάβολος για να φέρει κάτι στη ζωή μας ξεκινάει με φόβο. Σε οποιαδήποτε περίπτωση. Αμέσως θα της φύγει στο όνομα του Χριστού. Ο Κύριος δεν μου έδωσε πνεύμα φοβίας, αλλά πνεύμα δυνάμεων, λέει για πνεύμα εκεί. Δυνάμεως, αγάπης και σοφρονισμού. Φύγε. Μην δίνετε τόπο στο φόβο. Ποτέ. Δημιουργείται φόβος, φύγε τώρα στο όνομα του Χριστού. Και πριν ακόμα δημιουργηθεί ο φόβος, θα τον κρατάς μακριά σου, θα τον διώξεις τελείως. Και σε καταστάσεις που δημιουργούνται θα αρχίσεις να γελάσεις τις καταστάσεις. Δεν μπορεί να υπερισχύσουμε σε εσένα, είσαι παιδί του Θεού. Αμήν. Επομένως, τι πρέπει να κάνουμε τώρα, να εμπιστευτούμε τον Θεό τελείως. Το Λόγο του τελείως. Πρέπει να σκεφτόμαστε, να μιλάμε, να ενεργούμε όπως ο Θεός μας λέει. Και τότε τι κάνουμε, περπατούμε με αγάπη, κάνουμε ό,τι ο Θεός μας λέει. Να καλείς αυτά που δεν είναι ότι είναι, να ευχαριστείς, να δοξάσεις, να δυναμώνεις την πίστη. Μας λέει ότι ο Αβραάμ δυνάμωνε στην πίστη, δοξάζοντας τον Θεό. Δοξάζοντας τον Θεό, δυνάμωνε στην πίστη. Αυτό σημαίνει ότι η πίστη δεν ήταν αρκετή, αλλά δυνάμωνε. Αυτό σημαίνει ότι ήταν στο ένα σημείο και άρχισε να ανεβαίνει. Και έφτασε να είναι τελείως πεπισμένος. Μπορεί να μην είσαι τελείως πεπισμένος ακόμα.
σημείο να είναι τελείως πεπισμένος ότι ο Θεός είναι σε θέση να κάνει αυτό που υποσχέθηκε. Αμήν. Πρέπει να υπακούσουμε στον Θεό, στον Λόγο του Θεού. Μας αποκαλύπτει ο Λόγος του Θεού συνέχεια τι πρέπει να κάνουμε σε αυτή την περίπτωση ή στην άλλη περίπτωση. Και έτσι δυναμώνει στην πίστη. Το δεύτερο, είπαμε το πρώτο, να πιστευτείς τελείως στον Θεό και τον Λόγο του. Είπαμε να σκέφτεσαι να μιλάς, να ενεργείς όπως ο Θεός σου λέει. Το δεύτερο, θα πρέπει να αποβάλεις τελείως από τη ζωή σου οτιδήποτε έχει να κάνει με το παρελθόν. Ξέχασε το παρελθόν. Οτιδήποτε και αν άκουσες και αν έμαθες στο παρελθόν που δεν είναι σωστό, ξέχασέ το. Θα πρέπει να το διώξεις, να το αποβάλεις. Ξέχασε το παρελθόν και τις αποτυχίες σου. Ξέχασέ τις. Και τις εμπειρίες που είχες. Δεν σου πει τίποτα. Αυτό δεν το δέχομαι. Δεν το επιτρέπω να ξαναγυρίσει τη ζωή μου αυτό. Δεν το θέλω. Αμήν. Ξέχασε κάτι που ήξερες, κάτι που έκανες, κάτι που έλεγες, που αυτό δεν βασιζόταν στο Λόγο του. Αμήν. Μία να μην έχεις, θα λες, όχι εγώ. Θα μάθεις να δεις τι λέει ο Θεός. Ο Θεός μιλάει διαμέσου του Λόγου. Μας θέλει να υπακούσουμε στο Λόγο. Αμήν. Θα αρχίσει να μιλάς σύμφωνα με τον Λόγο. Για κάθε περίπτωση. Είμαι ευλογημένος. Έχω τα χρήματα να πληρώσω τις ανάγκες μου. Σε ευχαριστώ Κύριε. Ο Κύριος είναι ο ποιμένος. Δεν θέλω στερεδί, μηδενός. Ο Κύριος μου δίνει τη δύναμη να πλουτίσω. Αυτά τα λέει ο Θεός, τα λέει ο Λόγος του Θεού. Δεν θα λες δεν μπορώ να κάνω αυτό, δεν μπορώ να κάνω εκείνο. Θα λες όχι μπορώ. Ο Κύριος είναι ο βοηθός μου. Ο Κύριος είναι ο βοηθός μου. Μας είπε ότι ποτέ δεν θα σε αφήσω ούτε θα σε εγκαταλείψω. Είμαι μαζί σου όλες τις μέρες της ζωής σου. Ο Κύριος είναι ο βοηθός μου. Λοιπόν, το δεύτερο είπαμε θα αποβάλεις τελείως από τη ζωή σου οτιδήποτε έχει να κάνει με το παρελθόν και με οτιδήποτε είχες μάθει, έλεγες, έκανες που δεν ήταν σωστό. Το τρίτο, θα πρέπει να πιστευτείς κάποιον εργάτη του Θεού να σε βοηθήσει, να σε διδάξει και μαζί να εργαστείτε σαν Εκκλησία, σαν σώμα και να νικήσετε τον εχθρό. Έτσι θα νικήσουμε τον εχθρό. Θα τον διώξουμε τελείως από τη ζωή μας. Όταν σου λέει ο εργάτης του Θεού θα πρέπει να συγχωρήσεις αυτόν. Θα πρέπει να σταματήσεις να έχεις κάτι εναντίον κάποιου, οτιδήποτε για να σου έκανε αυτό. Θα πρέπει να διώξεις τα είδωλα που υπάρχουν ίσως στη ζωή σου. Ψάξεις να δεις τι υπάρχει μέσα στο σπίτι σου. Εμείς γνωρίζουμε πράγματα, αντικείμενα μέσα στο σπίτι μας που προέρχονται από ανθρώπους, ίσως από εκκλησίες, ίσως από κάτι που κάποιος προσευχήθηκε, ωραίο είναι αυτό, αλλά αυτό είναι ευλογία, σου φέρνει ευλογία. Δεν σου φέρνει ευλογία. Καθάρισέ το ή κάψου, διώξου. Όταν διαπιστώνεις ότι αυτό υπηρετεί κάποιον Θεό. Θα πρέπει να εμπιστευτούμε, είπαμε, τελείως στο Θεό και κανέναν άλλο. Και οτιδήποτε έχουμε, αλλά δεν πρέπει να εμπιστευόμαστε σε πράγματα και σε καταστάσεις. Αμήν. Θα πρέπει να ελευθερωθούμε από πράγματα που έχουμε, να ελευθερωθούμε τελείως. Εμείς, σαν οικογένεια, φτάσαμε στο σημείο να μην έχουμε μία, γιατί ο Κύριος ήθελε να εμπιστευτούμε Αυτόν. Εμπιστευτείς Αυτόν. Αυτός έχει πολλά.
Ο Θεός είναι πλούσιος. Yes. Άμα εσύ πιστεύεσαι στα 10 ευρώ, στα 100 ευρώ, στα 1000, στις 5.000 ευρώ που έχεις και μου τα φυλάς, τότε δεν μπορεί να πιστευτείς στον Θεό. Οτιδήποτε κι αν είναι αυτό. Τα ελευθερώνω εκεί. Εσύ πες μου τι να κάνω με αυτά που έχω. Το ξέρετε ότι τα ελευθερώσεις. Ο Θεός, αν δεν τα ελευθερώσεις, δεν σου πει να κάνεις. Αμήν. Αλλά όταν έχει ελευθερωθεί από κάτι, μετά ο Θεός μπορεί να σου πει πάρ' το αυτό και δώστε το. Σας πω. Και αυτό θα φέρει 30, 60 και 100 φορές πιο πολύ στη ζωή σου. Οι Εβραίοι είναι ευλογημένοι γιατί ακόμα υπακούνε στους νόμους του Θεού. Και δεν βλέπεις άνθρωπο, εργάτη ανάμεσά τους. Όλοι τους είναι επιχειρηματίες. Και όλοι τους είναι πλούσιοι. Και δεν πιστεύουν στον Ιησού, δεν πιστεύουν. Αλλά ενεργούν σύμφωνα με τους νόμους, τους κανόνες που ο Θεός τους έδωσε και είναι πλούσιοι. Και έχουμε παραδείγματα, όπως ο Κένεθ Κόπλερ μπήκε μέσα σε ένα, εκεί στην Αμερική, σε ένα μαγαζί κάποιο Εβραίο που λέγε ρούχα και του λέει πάρε ό,τι θέλεις. Και αυτός δεν είναι πιστός. Πάρε, του λέει ό,τι θέλεις. Και αυτός ο άνθρωπος ήταν πάμπλουτος. Πώς έγινε πλούσιος. Δίνουνε και ο Θεός της δίνει παραπλασίως. Αμήν. Ο Κύριος τους βοηθάει. Τους κάνει ευλογία σε κάποιον και έρχεται μετά η ευλογία του Θεού στη ζωή τους. Θα πρέπει να εμπιστευτούμε, λένε, να εμπιστευτούμε τον Θεό. Τελείως το Θεό. Πώς θα τον εμπιστευτείς τελείως τον Θεό. Δεν είναι δύσκολο να εμπιστευτείς τελείως. Αρχίζει να μιλάς σύμφωνα με τον Λόγο του Θεού. Θα κάνεις αυτά που δεν είναι ότι είναι. Θα μένεις μέσα στη χάρη και μες στο έλεος του Θεού. Κύριε, σε ευχαριστώ για τη χάρη σου και το έλεος σου. Σε ευχαριστώ για τη δύναμή σου. Εσύ με οδηγείς. Εσύ με αποκαλύπτεις. Θα λες, ο Κύριος είναι πολύ. Πατέρα, σε ευχαριστώ. Γιατί έδωσε τη ζωή του. Ο Ιησούς έδωσε τη ζωή του. Έδωσε το αίμα του. Έδωσε το αίμα του. Πήγε στο σταυρό για σένα και για μένα. Με στόχο να μας δώσει όλες αυτές τις ευλογίες του Θεού. Γι' αυτό μας λέει ότι είμαστε κληρονόμοι Θεού και συγκληρονόμοι του Ιησού. Θέλει να περπατάμε σε όλη την πληρότητα μέσα στο θέλημα του Θεού και μέσα στις ευλογίες του Θεού. Ασφαλώς έχουμε αυτούς οι οποίοι λένε δεν είναι τρόπος αυτός να ζητάς από τον Θεό αυτό και εκείνο. Ο Θεός θέλει να σε φουκαράς. Εσύ άμα θέλει να σε φουκαράς, είναι φουκαράς. Αλλά ίσως να είναι μερικοί που δεν είναι ακόμα αυξημένοι πνευματικά και άμα τους δώσεις μια ευλογία του Θεού ή λίγα χρήματα από τον Θεό, να αρχίσουν να πετάνε. Και ο Θεός δεν το θέλει αυτό. Επομένως, σε διδάσκει τώρα να αυξηθείς πνευματικά, να εμπιστευτείς τελείως το Θεό, να αφιερώσεις οτιδήποτε εις Αυτόν και τότε θα δεις τις ευλογίες του Θεού στη ζωή σου. Θα έρχονται οι ευλογίες του Θεού και να ξέρεις πώς έρχονται. Αμήν. Σας έλεγε εσύ για αυτόν τον αδελφό που διάβαζε το βιβλίο. Πώς το φέρετε το βιβλίο? Η Σοφία. Πολύ ευλογημένος αδελφός. Του λέει ο Θεός, πάρε το αυτοκίνητο που έχεις και δώσ' του. Ο Θεός άκουσε τον Θεό, λέει. Το παίρνει και το δίνει. Και δεν είχε άλλο αυτοκίνητο. Το δίνει το αυτοκίνητο και περίμενε μια εβδομάδα, 2 εβδομάδες, 1 μήνα. Λέει μια μέρα στον Κύριο, Κύριε, έδωσε το αυτοκίνητο. Περιμένω να μου δώσεις ένα κάτι καλύτερο. Πού είναι το αυτοκίνητο? Και του λέει ο Κύριος,
αυτοκίνητο, από την πρώτη στιγμή που έδωσε το δικό σου, σε περιμένει. Δεν εξάσκησε την πίστη του να το λάβει. Θέλω, λέει, από τη στιγμή που το έδωσες, να ενεργείς σαν να το έχεις το αυτοκίνητο. Πήγε σε μια μάντρα και έψαχε τώρα ένα αυτοκίνητο. Του λέει, κύριε, θα μου άρεσε αυτό. Λέει, το χρόνο του, αυτό θα μου άρεσε. Αλλά δεν είχε λεφτά να το πάρει, αλλά βάζει την πίστη του να δουλέψει. Και την επόμενη μέρα έρχεται κάποιος και το δίνει ένα αυτοκίνητο σαν εκείνο. Είδε το αυτοκίνητο το πήρε. Και όχι μόνο αυτό, μετά από κανένα μήνα έρχεται και δεύτερο αυτοκίνητο. Λέει, κύριε, τι είναι αυτό, για ποιο λόγο είναι αυτό, εγώ δεν έδωσα άλλο αυτοκίνητο για να μου δώσει το δεύτερο αυτό αυτοκίνητο. Και λέει, αυτό το αυτοκίνητο ήρθε σε σένα λόγω του ότι κάποιος άλλος έσπηρε για αυτό το αυτοκίνητο. Αυτός δεν έσπηρε για αυτό το ορισμένο αυτοκίνητο, αλλά ο Θεός του έδωσε και το δεύτερο. Και μετά παίρνει το πρώτο και το έδωσε σε κάποιον που ο Θεός τον οδήγησε. Δεν ήθελε δύο αυτοκίνητα, δεν τα κάνει δύο αυτοκίνητα. Εκεί που ήταν. Οι ευλογίες του Θεού δεν σταματούν να έρχονται. Όταν εμείς καταλάβουμε πώς ο Θεός δουλεύει, τα πάντα είπαμε που δημιούργησε ο Θεός, τα έφτιαξε για τα παιδιά του. Σήμερα τα εκμεταλλεύεται ο διάβολος, το χρυσάφι και το αργύριο, και το βλέπουμε που κάνουν κέντρα, έχουν γλέντια, έχουν πάρτις, ξενύχτια. Ο διάβολος και τα παιδιά του. Συγκεντρώνονται στα καλύτερα μέρη. Και εμείς συγκεντρωνόμαστε εδώ. Ο Θεός λέει, είχε πει στον Κύριο Θεό, γιατί θα ήθελα, λέει, τα παιδιά μου να έχουν το καλύτερο μέρος που συγκεντρώνονται. Πρέπει να τα διεκδικήσουμε όλα αυτά. Πρώτα να αυξηθούμε πνευματικά στο επίπεδο που χρειάζεται και να πεις μετά, Κύριε, σε ευχαριστώ γιατί εγώ είμαι κληρονόμος δικός σου. Το χρυσάφι και το αργύριο είναι δικό σου. Τα ζώα στους χίλιους λόγους είναι δικό σου. Και εγώ είμαι κληρονόμος δικός σου. Διεκδικώ, δεν ζητάς τώρα. Το διεκδικείς. Και τα λεφτά είναι εδώ κάτω. Διεκδικώ το χρυσάφι, διεκδικώ το αργύριο, διεκδικώ τα ζώα από τους χίλιους λόγους. Και συγκεκριμένα λεφτά να δώσω. Πόσα θέλεις, πόσα χρειάζεσαι, θέλω, Κύριε, 30 ευρώ την ημέρα, 40 για να ζήσω. 3-9, 1000 ευρώ για να ζήσω. Και θέλω τόσα να πληρώσω αυτό το νίκιο, και γιατί να είσαι στο νίκιο, τελικά πρέπει να φύγεις από το νίκιο. Να πληρώσεις το νίκιο της Εκκλησίας, πόσα θέλεις, θέλω 1000 ευρώ για τα καθημερινά μου έξοδα και θέλω 500 για την Εκκλησία, 500 για το σπίτι μου, 1900 και χρειάζομαι για οτιδήποτε άλλες ανάγκες αυτά. Βάζεις κάτω το νούμερο. Και λες, στο όνομα του Ιησού προστάζω αυτά τα χρήματα να έρθουν σε μένα. Ήταν διεκδικό. Διάβολε, πάρε τα χέρια σου από τα λεφτά μου. Και μετά λες, Άγγελε του Κυρίου, λειτουργικά πνεύματα, όπως θέλετε, προς υπηρεσία, για αυτούς που θα κληρονομήσουν τη σωτηρία, πηγαίνετε και κάνετε αυτά τα λεφτά να έρθουν. Και αυτό θα το κάνουμε μάθημα μια από τις μέρες, πώς ο Θεός πάει το Άγγελ, του μίλησε. Μέχρι τότε, λέει, δεν ήταν στον πάτο του βαρελιού, ήταν κάτω από τον πάτο του βαρελιού. Πώς ζούσαν, λέει, δεν ξέρω. Λέει έτσι, δεξιά-αριστερά ζούσαν. Τη βγάζανε. Αλλά δεν μπορούσε να στεριώσει χρήματα, δεν μπορούσε να έχει αρκετά να πληρώσει τις ανάγκες του σπιτιού του, της οικογένειας του. Και προσευχόταν, λέει, και τι γίνεται. Και ο Κύριος του μίλησε. Το αποκάλυψε. Λέει, μιλάς με πίστη, αλλά δεν ενεργείς με πίστη. Τι λες, Κύριε, που δεν ενεργώ με πίστη. Διαμαρτυρόταν. Ο Κύριος το ανέθεσε ένα προς ένα. Και του λέει οτιδήποτε χρειάζεσαι τώρα, θα το γράψεις κάτω, θα το διεκδικήσεις, θα ζητήσεις τους αγγέλους που πάνε να το φέρουν και θα πεις, διάβολε,
κράτησε τα χέρια σου μακριά από τα λεφτά μου. Ασφαλώς είπαμε αυτό το κάνουμε καθώς υπακούμε στον λόγο. Δεν μπορεί να μην δίνεις στον Κύριο, να μην δίνεις δέκατα και προσφορές και έχεις το θράσος και το θάρρος μετά να διεκδικήσεις. Αλλιώς πώς θα διεκδικήσεις. Αμήν. Το κάνεις μόνος σου ή να το κάνεις παρέα με μένα. Είπαμε ένας διώχνει 1.000, δύο διώχνουν 10.000. Δουλεύουμε παρέα. Όπως μας είπε εδώ στον Ιάκωβο. Και αμαρτίες αν έκανες, ο Κύριος θα σε συγχωρέσει και θα σε ελευθερώσει, θα σε θεραπεύσει. Αμήν. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην το κάνει ο Θεός, αφού το είπε, το κάνει. Αφού κάνεις ό,τι σου ζητάει, λέει φώναξε τους πρεσβυτέρους της Εκκλησίας. Και η διαπίστευος, θα τον αναλύσουμε λέει με λάδι, αλλά η διαπίστευος ευχή θα θεραπεύσει και μας αμήν. Είναι άλλοι που έχουν πίστη, άλλοι δεν έχουν πίστη. Γι' αυτό δεν βλέπουμε αποτελέσματα να σπουδάζουμε σε πολλές εκκλησίες. Αλλά εμείς έχουμε πίστη. Εξαρτάται τώρα πώς εσύ ενεργείς, αν δέχεσαι αυτόν τον λόγο, θα έρθεις. Θα προσευχηθούν. Θα πιστέψεις και από εκείνη τη στιγμή θα είσαι ελεύθερος. Αμήν. Αυτό το συγκεκριμένο εδάφιο μου το έδειξε ο Κύριος όταν πήγαμε να προσευχηθούμε για το Σπύρο που είχε καρκίνο. Και του μίλησε πάνω σε αυτό και του λέει: άμα πιστευτείς τον λόγο του Θεού, θα προσευχηθούν και θα έχεις την ίδια ώρα. Αλλά επειδή και αυτός είχε αρχίσει να γυρνάει δεξιά και αριστερά, δεν δέχτηκε αυτά που είπε. Και φεύγει από εκείνο το νοσοκομείο και είναι σε ένα άλλο νοσοκομείο. Και η κατάστασή του εκεί έγινε χειρότερη. Πώς να τον βοηθήσεις, του μίλησε. Του λέει: θα προσευχηθούμε τώρα και θα πας στο σπίτι σου τελείως καλά. Αλλά βάλε μια τάξη στη ζωή σου. Συμμορφώσου με το θέλημα του Θεού. Και μου λέει ένας ανιψιός που μετά από τον είδα όταν μου δεν πεθάνει, εκεί στο 82, μου λέει: μου τα έλεγε τον Αθήος, μου τα έλεγε. Δεν υπάρχουσε. Ο Σπύρος τέλος δεν υπάρχουσε. Δεν υπάρχουσε. Πώς να τον βοηθήσω, άμα δεν υπακούς μπορώ να σε βοηθήσω. Πρέπει να υπακούσεις. Και δουλεύουμε παρέα. Και θα γίνει το θέλημα του Θεού. Είναι το θέλημα του Θεού. Εσύ, ειδικά στο τομέα της θεραπείας και της ελευθερίας από οτιδήποτε, είναι το θέλημα του Θεού. Είσαι ένας ελεύθερος. Υγιής. Θεραπευμένος. Και να γίνεις παράδειγμα στους πιο έξω. Να πας στη γειτόνισσα να της πεις: κοίταξε, εγώ αυτό και αυτό και αυτό, κοίταξε, με βλέπεις, είναι τελείως καλά. Πώς έγινε, είναι η δυνάμει του Θεού. Πρέπει να γίνουμε παράδειγμα προς μίμηση. Έτσι δεν είναι. Δόξα στον Κύριο. Ευχαριστούμε τον Κύριο, προσευχόμαστε αυτές τις μέρες, προσευχόμαστε για να άνθρωποι να συνειδητοποιήσουν ότι θα πρέπει να μάθουν και να ζουν σωστά, να ζουν σύμφωνα με το θέλημα του Θεού, να εμπιστευτούν τον Θεό και τον Λόγο και τον Λόγο. Αμήν. Και αν δεν γνωρίζουν ορισμένα πράγματα, θα πάνε στον ποιμένο τους. Και αν αυτός δεν γνωρίζει ορισμένα πράγματα, θα πάει να ρωτήσει τον Κύριο: Κύριε, τι να κάνω. Πώς να βοηθήσει αυτόν τον αδελφό και την αδελφή. Έχει αυτό το πρόβλημα. Και να πάει στον άλλο ποιμένο που τυχόν αυτός έχει το χρήσμα σε αυτή την περίπτωση να βοηθήσει. Και να σταματήσουμε τους εγωισμούς και τις περιμάνειες.